Άντε, ρε. Τέλειο, τι εντάξει. Καλά, περάσαμε την πλατεία Αριστοτέλους. Ναι. Σταματάς εδώ πέρα και περίμενε εδώ ακριβώς πίσω στο ίδιο σημείο. Εδώ ακριβώς τώρα. Ναι. Και έχει και πίσω. Ακριβώς. Πάνω σημείο. Τώρα αξίζει να κάνεις βόλτα στην παραλία. Λέω ρε γαμώτο, όταν μέναμε στο κέντρο, τι ωραία, περπατούσαμε πιο πολύ. Θυμάσαι? Ναι, τώρα που είμαστε στο χωριό ας πούμε, με τα μάξι. Δεν περπατάς καθόλου. Ναι, πώς γίνεται αυτό? Έλατε, έλατε. Απλά δεν αντέχω άλλο αυτό το μπούκομα. Εδώ μέσα. Ναι. Τουρίστες. Ποιος, τουρίστες? Τουρίστες. Τουριστή, τουριστή. Τουρίστ. Έρχονται η Ελλάδα, έχει καλό καιρό πάντα. Επιπαντή καιρό. Πώς λένε το Περικλή το μωρό.